He may be faking. You should Fighter run. fake. Θα πεθάνω. Blocking vision. Pulling Πάμε them στο in. Κάτσε. Good hit. Spike Δεν με έχω planted. δει. Oh fuck, win. Πάμε. One is on mid. Idiot. Blocking vision right there. Face your fear. Blasting them. Ghost boy. Έχουμε, Bye-bye. δεν ξέρω τι έχει άλλο που να έχει περάσει κόσμο. Α, πέρασε εδώ! There. One enemy remaining. Έχω και το spike. Spike Spike down. is here. Defender spawn. I think she's lamps. One enemy remaining. Νιαμ, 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 νιαμ. I face one. I kill him. Concealment. Το δαντάρι. Με βλέπουνε. Με είδανε. Πρόσεχε. Pulling them in. Knocking them out. Πήγε. Ωραία. Τον πέταρα. You dead. Έχει φάει πολύ. Πας. One enemy remaining. Spike down Εδώ είναι B. αυτή. Εδώ είναι. I face one. Nice. Καλή ούλτη, καλή ούλτη. Μαλάκα. Ευχαριστώ, δεν ήξερα. Θα δεις εμένα με περίπτωση τώρα, δεν θα δεις την παλωσή. Έχουμε Enemy remaining. Όχι, έχουν A. Γιατί Αχα. Vision. Concealment. Γιατί? Recovering it. Πού πέτυχα, δεν είδα καν που πέτυχα. Πάμε από εδώ. Είναι κάποιος πάνω, there. πάνω στο window. My Α, ultimate. δεν κοιτάξτε. Υπάρχει μαλάκα. Too easy. Δεν υπάρχει Too μαλάκα. easy. Έσκασε κάμπρο στην περιοχή της εδώ. Έλα ρε μόνο, λίγο. Θα κάνω smoke εκεί, που Ακούω. και από το main. Από πάνω από το window. Κάποιος θα κρατήσει από εδώ. Η Raze Είμαι από και η κάτω. Raze ήταν. Είναι η Raze Μην στο κοιτάτε από B. εδώ, μην κοιτάτε. Μην κοιτάτε. Ναι, εγώ πήρα. Και- Τους έσπαγε. Enemy remaining. Κοίτα. Spike μας. Settled. Και εγώ, αλλά αυτό γιατί με I γύφτω. need it. Concealment. Δεν το παραδέχομαι. Πρόσεχε. Μια Raze Right είναι there. πάνω εκεί. Είπε ένας elbow. Right there. Δεν είναι στον B. Punish you. Είναι και B, ναι. Η Raze Αυτό είναι... στο ulti, παιδιά, τραβά ulti. Αυτό το elbow δεν ξέρω τι κάνει. Η Raze, η Sage είναι στο mid, από πίσω, από την πλευρά τους. Είναι λάθος. Εκεί που κοιτάς, Χρυσή. Trinity, Ναι, το yo ξέρω. up. Δεν είναι. Έχουν σβήσει 3 άτομα αυτά που έχουν πεθάνει. Πάνε για A. Πάμε. Είναι στο spawn. Είναι στο spawn, δεν είναι. Δεν είναι να... Μην εμπεί. Save. Μην εμπεί. Νομίζω ότι ο Σοβάς πέρασε, αλλά δεν είναι. Θέλω να Ναι, πω. ναι, έχει εδώ βήματα. Ναι, πέρασε. Η Raze είναι στο mid. Πέρασε, έρχεται. One enemy Έχω το remaining. spike. Είναι στο Mid, mid, είναι καλά. Down A. 30 Καλά. seconds left. Ναι, δώρο. Πυροβόλατε, ρε! Είδες. Θα με ποσάρει εμένα στο mid. Όχι, μπήκε από doors. Δεν Τον πήγε. τιμήθηκα, παιδιά. Last δεν πήγε, player ξανα- standing. Ξαναβγήκε. Παιδιά, 10 seconds left. The barrel Πάλι τώρα έπαθες. always dark. Τρίτο ace για τις Μπορώ να μπω. Δεν έχω armor, δεν έχω τίποτα. εδώ έχει κάποιον μες στη μέση. Κάποιος είναι πάνω. Περίμενε. Θέλω ψυχραιμία. Την είδες. Πού είναι? Πάνω, πάνω, βάλε. Από εδώ. Άλλος, εδώ. Ανάμεσα. Τα φου. Αύριο πέρα το πουσάρι θα Πού είναι κερδίσει. σε raise?
Δεν ξέρουμε, Δεν ξέρω, τρέχτε. πού να δω τώρα. Τρέχτε, 4K είναι. Άλλη. Άλλη νομίζω. Diffuse. Οκ, εντάξει. Μου λέει ότι πιάνει 790 ping. Το πας